Πιστεύω ότι στο νεοελληνικό λεξικό η λέξη stage θα μεταφραστεί σαν ντροπή και εκμετάλλευση. Είναι μια πραγματικά δουλεία, κυρίως των νέων ανθρώπων, οι οποίοι αναγκάζονται, ξεφτελίζονται, υποβιβάζονται, έχουν ανάγκες, προσπαθούν, τρέχουν. Πολλοί από αυτούς αναγκάζονται να κάνουν και 2 και 3 δουλειές, χάνουν όλα τα νιάτα τους, όλη την προσωπική τους ζωή και στο τέλος δεν έχουν ούτε ένσημα σε ένα ασφαλιστικό φορέα. Βεβαίως ξεκίνησε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όμως η κυβέρνηση τότε του ΠΑΣΟΚ με τους εκπροσώπους της δεν θυμάμαι να το πάλεψε ιδιαίτερα, όπως δεν πάλεψε και ένα σωρό άλλα θέματα που μπήκαν από τα τέλη της δεκαετίας του 90. Θα μπορούσα να αναφερθώ, αλλά θα σας φάω όλη τη συζήτηση, ακόμα και για τον πόλεμο στη Ιουγκοσλαβία. Έγινε τον καιρό που ήταν πρωθυπουργός ο κύριος Σιμίτης και προεδρεύαμε μάλιστα εμείς. Ένα σωρό λοιπόν κακά δεινά τα οποία εξελίσσονται σήμερα και εξελίσσονται πάρα πολύ φυσιολογικά από τη Νέα Δημοκρατία και διαμαρτύρονται κιόλας και δικαιολογείται, λέει εμείς τα βρήκαμε έτσι. Ξεκίνησαν από τα τέλη της δεκαετίας του 90. Νομίζω ότι η ιστορία με τα stage πρέπει να σταματήσει, πρέπει να καταργηθεί. Ακούω διάφορες περισπούδαστες συζητήσεις πώς θα βγούμε από την κρίση. Από την κρίση θα βγούμε. Το πρόβλημα είναι αν θα βγούμε με όρθιους τους επιχειρηματίες και τους βιομήχανους ή τους εργαζόμενους. Διότι όλα τα μέτρα που παίρνονται είναι να βγουν οι επιχειρηματίες, οι βιομήχανοι και αυτά που λέει σήμερα ο Γιώργος ο Παπανδρέου στην ουσία δεν διαφέρουν πάρα πολύ από αυτά που λέει ο Κώστας ο Καραμαλής. Τι λέει δηλαδή να το μαζέψουμε λίγο ο Παπανδρέου, ότι οι αυξήσεις, ο τρόπος με τον οποίο το έθεσε λαμβάνοντας υπόψη τον πληθωρισμό και τον πληθωρισμό στην Ευρώπη κλπ. Αν αυτά κανείς τα μεταφράσει σωστά, είναι 1 με 1,5%. Μα μπορεί να ζήσει σήμερα, αν ξεφύγουμε από το stage, που πραγματικά ο εργαζόμενος στο stage δεν μπορεί να ζήσει. Με 400 με 600 ευρώ δεν μπορεί να ζήσει. Αν φύγουμε όμως από αυτή την ομάδα, από αυτή τη μεγάλη κατηγορία και πάμε στους απλούς εργαζόμενους που παίρνουν, δεν παίρνουν παρά τις πολυετίες, τις τριετίες και τις πενταετίες 1.000 παρά 1.000 και ευρώ και πάρουν 1 ή 1,5 ευρώ, μπορούν να ζήσουν? Κάθε μέρα, ακόμα και σήμερα, παρά τις συμφωνίες που έχουν κάνει με τους διάφορους υπουργούς της Νέας Δημοκρατίας, στα σούπερ μάρκετ αυξάνουν τις τιμές. Κάθε μέρα. Ο κύριος Καραμαλής πήγαινε στην Εύγα πριν πάρει τις εκλογές και ρώταγε μία κυρία πολίτρια αν βγαίνει. Γιατί δεν πάει και σήμερα σε μία Εύγα να ρωτήσει τι κάνετε, πώς περνάτε? Εγώ πιστεύω ότι δεν πάει, γιατί θα τον γιαουρτώσουν. Διότι όλα αυτά τα οποία εξήγηλε και έτσι πήρε τις εκλογές το 2004 και για διαφάνεια και ανασυγκρότηση του κράτους και αναξιοκρατία, όχι μόνο δεν έκανε τίποτα, αλλά μας πήγε και πολύ πολύ πιο πίσω. Κανένα από τα προβλήματα τα οποία εμφανίστηκαν καθ' όλο αυτό το χρονικό διάστημα, τα οποία πραγματικά μερικά είχαν τις ρίζες τους στη διακυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ, δεν τα έλυσε με τον σωστό τρόπο. Ας πάρουμε το Βατοπέδι. Ας πάρουμε το Βατοπέδι. Είχε την ευκαιρία να βάλει το μαχαίρι στο κόκαλο, αλλά σε ποιο κόκαλο θα το βάλει? Σε ποιο κόκαλο? Το έβαλε λοιπόν στην επιφάνεια, καθάρισε λίγο την επιφάνεια και προχωράμε. Αναφερθήκαμε στην αυσιπλοεία, στην ναυτιλία. Τι γίνεται με τον Αυγούδη και τι γίνεται σήμερα που μετά το τέλος της θερινής περίοδου κλείνει και παίρνουν τα πλοία του και μένουν τόσοι άνθρωποι, συνάνθρωποι μας, και απλήρωτοι και χωρίς δουλειά στην ουσία. Κύριε Ζαχαριά, να βάλουμε μια τελεία για... Απλούστατα, ναι. Θυμάστε το χέρι του κυρίου Παυλίδη μέσα στη Βουλή? Δεν μπορείτε να με τιμωρήσετε, έλεγε στο Κοινοβούλιο, απευθυνόμενος κυρίως στους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Γιατί όλοι αυτά που κάναμε, τα κάναμε όλοι μαζί. Αυτά πρέπει να δει σήμερα ο λαός και κατά τη γνώμη μου πρέπει τα δύο μεγάλα κόμματα να τα τιμωρήσει παραδειγματικά.